Αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας. Στην εκπομπή Πάνω από όλα υγεία σας, σήμερα θα μιλήσουμε για θέματα πλαστικής χειρουργικής. Κοντά μας έχουμε εκλεκτό προσκεκλημένο, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που για πρώτη φορά έρχεται στην εκπομπή Πάνω από όλα υγεία σας. Είναι μαζί μας λοιπόν ο κύριος Δημήτριος Τριανταφύλου, ο οποίος είναι πλαστικός χειρουργός, είναι επιστημονικός υπεύθυνος της κλινικής πλαστικής χειρουργικής στο Γένεσης, στην κλινική Γένεσης. Παράλληλα, πρέπει να πούμε ότι είναι στρατιωτικός γιατρός. Αυτή τη στιγμή είναι γενικός αρχίατρος εν αποστρατεία. Τον καλωσορίζουμε λοιπόν και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι μαζί μας σήμερα. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθατε, κύριε Τριανταφύλου. Να μιλήσουμε τώρα για πολλά θέματα που αφορούν τη γυναίκα και τον άνδρα, θέματα πλαστικής χειρουργικής, καθαρά πλαστικής χειρουργικής και όχι, κύριε Τριανταφύλου, γενικά αισθητικής. Γιατί υπάρχει και ένα θέμα σε σχέση με αυτά τα οποία παρουσιάζονται έτσι μέσα από τα social media. Δηλαδή, κάπου εμπλέκεται η αισθητική, η ιατρική με την πλαστική χειρουργική. Και θέλω από τώρα να μου πείτε, υπάρχει κάποια διαφορά, κύριε Τριανταφύλου, σε αυτό? Βεβαίως, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Ο πλαστικός χειρουργός και η πλαστική χειρουργική είναι μια ειδικότητα. Ναι. Είναι μια ειδικότητα η οποία είναι σαν ειδικότητα είναι 6 χρόνια και ο πλαστικός χειρουργός πρέπει να εξειδικευθεί σε πάρα πολλά επιμέρους θέματα, δηλαδή μικροχειρουργική, τραυματιολογία, έγκαυμα και αισθητική χειρουργική. Άρα τώρα, η αισθητική ιατρική είναι κάτι αυθαίρετο, δεν υπάρχει επίσημος τίτλος ειδικότητας. Δηλαδή, ο καθένας μπορεί από μόνος του να βαφτιστεί αισθητικός ιατρός. Γι' αυτό και πάντα πρέπει κανείς να είναι προσεκτικός και να βλέπει αν ο γιατρός στον οποίο απευθύνεται, βεβαίως μπορεί να πάει όπου θέλει. Καλά, εντάξει, καθένας μπορεί να πάει όπου θέλει και να κάνει ό,τι θέλει. Είναι διαφορετικό πράγμα ο γιατρός να είναι πλαστικός χειρουργός, δερματολόγος, και διαφορετικό πράγμα να είναι αισθητικός ιατρός. Άρα πρέπει να το ελέγχουμε αυτό, κύριε Τριανταφύλου. Ναι. Γιατί συνήθως πραγματικά ο αισθητικός ιατρός δεν έχει κάνει κάποια εξειδίκευση συγκεκριμένη. Ναι, είναι πριν ακόμα και την εξειδίκευσή του. Δηλαδή, μπορεί να έχει ανοίξει ιατρείο ένας γιατρός, ο οποίος δεν έχει εξειδικευτεί ακόμα, ονομάζεται αισθητικός γιατρός και κάνει συγκεκριμένες Μπορεί να κάνει συνήθως οι γιατροί που είναι της αισθητικής ιατρικής ασχολούνται απλά μόνο με fillers, botox και κάποιο laser, αποτρίχωση. Αυτό είναι το φάσμα. Και όχι με επεμβάσεις, δηλαδή, που είναι οι δυναμικές επεμβάσεις των πλαστικών χειρουργών. Ο πλαστικός χειρουργός, λοιπόν, ασχολείται με ένα μεγάλο φάσμα επεμβάσεων και μέσα σε αυτό το φάσμα των επεμβάσεων περιλαμβάνεται και η αισθητική πλαστική χειρουργική. Ναι. Ναι, γιατρέ, και η επανορθωτική χειρουργική, έτσι. Η επανορθωτική χειρουργική είναι στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή, ο πλήρης τίτλος της ειδικότητας είναι πλαστική και επανορθωτική χειρουργική. Αυτός είναι ο πλήρης τίτλος της ειδικότητας μας. Ισχύει, ναι. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη διευκρίνηση, γιατί πραγματικά πολλά ακούγονται μέσα και πολλά ακούμε και βλέπουμε ουσιαστικά μέσα από τα social media κυρίως. Και αυτά τα παρακολουθούν συνήθως τα νέα παιδιά, τα νέα κορίτσια και τα αγόρια, τα οποία επηρεάζονται από την εικόνα πάρα πολύ, από αυτά που βλέπουν μπροστά τους, από αυτές τις μικροεπεμβάσεις που γίνονται με επιτυχία, υποτίθεται, και στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν στρέφονται σε αυτά. Άρα λοιπόν καλό είναι να ενημερώνουμε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ναι. Κανείς πρέπει στις μέρες μας να είναι λίγο προσεκτικός με τα social media. Και καχύποπτος λίγο. Και καχύποπτος. Ναι. Καταρχήν πλέον, και αυτό είναι επίσημα με στατιστικές, υπάρχουν οι φωτογραφίες, ένα ποσοστό περίπου στο 90%, το πριν, το και μετά, είναι μέσα από φίλτρα, είναι ψεύτικες. Και ειδικά τώρα και με το AI, κανείς δεν ξέρει, δεν είναι σίγουρος τι βλέπει. Ακριβώς όπως το λέτε. Πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικός. Δηλαδή, βλέπω και εγώ μερικές φορές το πριν και το μετά, πράγματα τα οποία δεν είναι. Εσείς τα καταλαβαίνετε καλύτερα. Ο απλός κόσμος δεν μπορεί να τα καταλάβει, κύριε Τριανταφύλου, γιατί εμείς δεν ξέρουμε ποιες είναι οι διαφορές. Εσείς μπορείτε να ξέρετε, γιατί έχετε μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία και ως προς τα αποτελέσματα των χειρουργικών αυτών επεμβάσεων της πλαστικής χειρουργικής, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα όμως, γιατί δημιουργεί ψευδείς προσδοκίες. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος να περιμένει αποτελέσματα τα οποία δεν είναι δυνατόν να τα έχει ποτέ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό θα πρέπει και όταν θέλει να κάνει μια επέμβαση, να συζητά με τον γιατρό του αναλυτικά, να κάνει ερωτήσεις και να έχει πραγματικές και ρεαλιστικές προσδοκίες. Είναι το βασικό για το τι αποτέλεσμα μπορεί να έχει.
Σίγουρα. Είναι σίγουρα. πάρα πολύ βασικό αυτό. Φαντάζομαι με όλα αυτά τα οποία έχετε δει τόσα χρόνια, έχετε πραγματικά μία εμπεριστατωμένη άποψη σχετικά με το τι θέλει, τι προσδοκά, ας πούμε, ο ασθενής ή ασθενής και στο τέλος τι επιτυγχάνεται. Κύριε, να σημειώσω συγγνώμη κάτι, ότι αυτό είναι και ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει λίγο περισσότερο με τις ηλικίες τις μικρότερες, δηλαδή θα λέγαμε κάτω των 30. Το βλέπω και εγώ στο ιατρείο. Είμαι φέτος κλείνω 28 χρόνια ειδικός πλαστικός χειρουργός. Συγχαρητήρια, μπράβο. Πολύ ωραία. Ο χρόνος πολλά χρόνια. Παλαιότερα δεν είχαμε αυτά τα θέματα. Βέβαια, κανείς δεν είχε τόσες εικόνες, τόσο να διαλέξει. Να το γιατρούς να δει, να κάνουν. Ναι. Μέσα από τα social κυρίως να επηρεαστεί και τόσο πολύ. Απλά τα νέα παιδιά δεν πηγαίνουν, θέλουν να κάνουν καμία επέμβαση χωρίς ακριβώς να ξέρουν τι ακριβώς θέλουν. Πάντως θέλουν να αλλάξουν πράγματα στο πρόσωπό τους, στο σώμα τους, τα οποία δεν τους αρέσουν και είναι αποφασισμένα, πιστεύω, τα νέα παιδιά να κάνουν πολύ πιο γρήγορα σε σχέση με άλλες γενιές, έτσι, να αλλάξουν, να πειράξουν το πρόσωπό τους και το σώμα τους, προκειμένου να μοιάσουν με όλα αυτά τα είδωλα τα οποία παρουσιάζονται μπροστά τους, είτε από την τηλεόραση, είτε από οπουδήποτε, ή αυτά που βλέπουν και στο social, βέβαια, καθημερινά. Ακριβώς, να σας πω, υπάρχει μια πρόσφατη μελέτη από το βρετανική μελέτη, η οποία λέει, με απλά λόγια, ότι 1 στους 3 εφήβους έχει μέχρι 25 ετών νέους, έχει σκεφτεί ή θέλει να κάνει επέμβαση πλαστικής χειρουργικής. Είναι αποφασισμένοι. Ναι, και οι δύο βασικοί λόγοι είναι ένα, ότι έχει δεχθεί bullying για το σώμα του, για το πρόσωπό του, και το δεύτερο λοιπόν είναι ακριβώς οι εικόνες που βλέπει στα social, όλα είναι τέλεια και αγγελικά πλασμένα και επηρεάζεται τόσο πολύ όπου το βάζει και στόχο. Με το οποιοδήποτε κόστος θέλει να προβεί σε κάποια τέτοια επέμβαση, χωρίς βέβαια να ξέρει ότι οι επεμβάσεις είναι χειρουργείο. Φυσικά. Και θα πρέπει κανείς να ξέρει και τις πιθανές, σπάνιες, αλλά πιθανές επιπλοκές που υπάρχουν. Οπωσδήποτε. Και όλα. Ένα χειρουργείο είναι ένα χειρουργείο. Αυτό το λένε όλοι οι γιατροί. Εννοείται, αυτό δεν είναι κάτι απλό. Κύριε Τρεφίλου, θέλω να μείνω ακόμα λίγο σε αυτό που είπατε σε σχέση με τα φίλτρα. Όλα αυτά τα οποία βλέπουμε είναι έρχονται μετά από φίλτρο, έτσι δεν είναι, όλες αυτές οι εικόνες? Είναι, ειδικά σε social μεγάλη media, σημασία παίζει. Υπάρχει στατιστική, αγγίζει το 80 με 90% παγκοσμίως, διεθνώς, το φίλτρο στο πριν και το μετά. Και ειδικά από χώρες όπως ασιατικές χώρες, Τουρκία, δεν υπάρχει έλεγχος κανένας, ο καθένας μπορεί να βάζει ό,τι θέλει. Και μάλιστα πρόσφατα υπήρχε και μια καταδίκη σε Τούρκο γιατρό, ο οποίος έβαζε το πριν και το μετά από κάποιους ασθενείς, το οποίο ήταν τελείως ψευδές και γίνανε κάποιες μηνύσεις, κάποια ιστορία τώρα που δεν είναι η ώρα. Αυτό είναι παγκόσμιο το φαινόμενο και στην Αμερική το βλέπουμε, κύριε Τριανταφύλλου, και έτσι δεν είναι παντού. Λοιπόν, στην Αμερική είναι πιο δύσκολο λιγάκι από τους γιατρούς. Γιατί, κύριε Τριανταφύλλου? Γιατί στην Αμερική οι γιατροί δεν βάζουν φίλτρα στο πριν και το μετά. Είναι οι μόνοι που μπορεί κανείς να δει, συνήθως δείχνει αυτό που έχει να δείξει, δεν έχει να κρυφτεί από κάτι. Δηλαδή real, πραγματική κατάσταση. Ναι, γιατί αυτό και από Αμερικανούς γιατρούς ξεκίνησε αυτή η ιστορία που σας είπα προηγουμένως, με συνάδελφο γιατρό από ανατολική χώρα. Πρώτα απ' όλα ξεκίνησε από εκεί. Εντάξει, και βλέπουμε συχνά γιατρούς Αμερικανούς να σχολιάζουν αυτά τα πριν και τα μετά στα social media. Ωραία, γιατί και εγώ μπαίνω σε προφίλ και γιατρών πλαστικών από την Αμερική και δεν το ήξερα αυτό, ότι είναι αυτοί οι οποίοι πραγματικά παρουσιάζουν τα πράγματα όπως ακριβώς είναι σε real time, ας πούμε. Είναι λίγο δύσκολο ο Αμερικανός γιατρός να δείξει τόσο πολύ με φίλτρα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα στην πιο δημοφιλή, νομίζω, παγκοσμίως επέμβαση, που είναι το facelifting. Να πάμε λίγο σε κάτι πιο συγκεκριμένο, κύριε Τριανταφύλλου. Θέλω να σας ρωτήσω έτσι αρκετά στοιχεία σε σχέση με αυτό. Συνεχίζει λοιπόν να είναι η πιο δημοφιλής επέμβαση, αυτό το οποίο ζητάνε και οι άνδρες και οι γυναίκες σε σχέση? Πιο δημοφιλής δεν θα έλεγα ότι είναι. Μάλιστα, ναι. Αλλά σίγουρα είναι η κορυφαία επέμβαση της πλαστικής χειρουργικής. Για μένα θα είναι, θα λέγαμε, η βασίλισσα της πλαστικής χειρουργικής. Είναι μια επέμβαση καταρχήν που την κάνουν σίγουρα πλαστική χειρουργική. Πλαστική χειρουργική κυρίως, δηλαδή δεν μπορεί να την κάνει κάποιος που δεν είχε εκπαιδευτεί χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Σίγουρα. Και
είναι κορυφαία επέμβαση. Βέβαια είναι λίγο παρεξηγημένη, γιατί βλέπω συχνά και στο ιατρείο έρχονται κάποιες κυρίες και μου λένε εγώ δεν θέλω να κάνω lifting γιατί είδα την μία, την άλλη, την τάδε που είναι έτσι φουσκωμένη αριστερά στο μάγουλο, στα χείλη. Θέλω να το διευκρινίσω. Αυτό δεν είναι facelifting. Το facelifting είναι μια, θα έλεγα, απλή στην εικόνα, είναι μια επέμβαση αφαιρετική. Δηλαδή πάει τους ιστούς πίσω. Αυτά που βλέπει κανείς με φουσκώματα, με μάγουλα, με 1002 άλλα είναι κυρίως αμποϊλικά και είναι στην προσπάθεια που κάνουν και γιατροί και μη γιατροί και λένε θα σου βάλω λίγο εδώ για να τεντώσει, θα σου βάλω λίγο υλικό από την άλλη για να τραβήξει το δέρμα. Να πω ότι για το πρόσωπο, ειδικά αφού ξεκινήσαμε με το facelifting, η χαλάρωση δυστυχώς δεν διορθώνεται με κανένα υλικό και πολλές φορές μπορεί να είναι και χειρότερο το αποτέλεσμα, διότι αν είναι κάτι χαλαρό και το επιβαρύνεις, ρίξεις μέσα κάτι υλικό, αυτό θα κρεμάσει ακόμα περισσότερο. Άρα, τα πράγματα ως προς την, θα λέγουμε, παθοφυσιολογία του προσώπου είναι απλά. Και αυτή είναι η φιλοσοφία και του facelifting. Να επαναφέρουμε το πρόσωπο πίσω προς τα πάνω, να το πάμε δηλαδή 10 χρόνια πριν. Ναι, το καταλαβαίνω. Να το επαναφέρουμε, να έρθει δηλαδή στο φυσιολογικό του, μέγεθος όπως ήταν, ας πούμε, σε νεότερη, ας πούμε, ηλικία. Και κύριε Τριανταφύλλου, ναι, έχετε δίκιο αυτό. Βλέπουμε όμως πάρα πολλά τέτοια πρόσωπα, τα οποία προσπαθώντας να δώσουν το ανάλογο οι γιατροί ή τα ζητάνε φυσικά και οι ασθενείς, έτσι, παραμορφώνονται πολλές φορές. Είναι πάρα πολύ φουσκωτά. Ναι, έτσι, προσωπικά εμένα αυτό πρισμένα. δεν μου αρέσει. Ναι, και ούτε εμένα, το λέω φυσικά. γιατί ακριβώς είναι η προσπάθεια του να τεντώσω το δέρμα, να βάλω κάποιο υλικό, το είναι ακούω το συχνά. baby face, αυτό που θέλουν προκειμένου να είναι ανάλαφρο και πιο έτσι, πώς είναι το μωρό που έχει πιο φουσκωτό μαγουλάκι, ας πούμε, και επιδερμίδα η οποία θα είναι πιο... Ναι. Καταλαβαίνετε, πιο αφράτη, αλλά και κάποια στιγμή επικρατούσε αυτό. Αυτό ναι. θα πρέπει να γίνει σε ένα δέρμα που είναι ήδη τεντωμένο. Αν το δέρμα είναι χαλαρό, το αποτέλεσμα, όπως σας είπα, τουλάχιστον για μένα... Θα είναι όχι το σωστό. Όχι είναι, αυτό το... Δεν είναι ωραίο, να το πούμε έτσι απλά. Ναι, δεν έχει ωραία αισθητική. Τι συμβαίνει, ποιος είναι ο μηχανισμός της γύρανσης ουσιαστικά. Στο πρόσωπο υπάρχει το λίπος και υπάρχουν και κάποιοι σύνδεσμοι που διατηρούν το λίπος στη θέση του. Όσο περνάνε τα χρόνια, αυτοί οι σύνδεσμοι χαλαρώνουν με αποτέλεσμα να πέσει όλο το πρόσωπο προς τα κάτω. Και είναι αυτό που λέμε ότι το τρίγωνο του προσώπου σιγά σιγά με τα χρόνια αλλάζει. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να κάνουμε. Ένα τρίγωνο ισοσκελές που έχει η πλευρά είναι προς τα πάνω, σιγά σιγά με τα χρόνια αλλάζει και μαζεύουμε εδώ. Ναι, κατεβαίνουν εδώ οι ρητίδες. Και αυτό θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, θα πρέπει να το επαναφέρουμε. Ναι. Αυτή είναι η βασική αρχή σε ένα facelifting. Ναι, και τώρα, από εκεί και πέρα υπάρχουν, ίσως το έχετε ακούσει και εσείς, κατηγορίες με facelift. Ναι, υπάρχει το mini, το V, το smash lift, το deep lane κλπ. Ναι. Τώρα, το τι θα κάνει κανείς βέβαια εξαρτάται και την επιλογή θα πρέπει να την κάνει ο γιατρός. Παλαιότερα τα facelift, όταν δηλαδή εγώ τελείωσα, έκανα ειδικότητα τη δεκαετία του 90, το facelift ήταν μια επέμβαση που συνήθως κάποια ή κάποιος την έκανε από 60 ετών και πάνω. Τα πράγματα και τα δεδομένα τώρα έχουν αλλάξει. Πλέον και οι Αμερικάνοι που πάντα μας καθοδηγούν και δίνουν όλες τις οδηγίες σε όλα, εκεί λοιπόν τα facelift ξεκινούν από την ηλικία των 40 ετών. Είναι ανάγκη να κάνεις στα 40 σου χρόνια ένα μεγάλο και βαθύ facelift? Όχι. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, αν σε απασχολεί λίγο η χαλάρωση που έχει το περίγραμμα του προσώπου, μπορείς να κάνεις ένα μικρότερο lifting, ένα mini lift, ένα V-lifting όπως λέγεται αυτό, που μπορεί να γίνει και με τοπική αναισθησία ακόμα. Αλήθεια. Ναι. Τα μεγαλύτερα lifting, δηλαδή που πρέπει να μπούμε, για παράδειγμα, πότε κάνουμε ένα κανονικό facelift. Ανεξάρτητα την ηλικία που είναι συνήθως από τα 50 και πάνω, 50 και 55, πρέπει να έχουμε χαλάρωση στο περίγραμμα. Πολλές φορές ένας μυς που είναι εδώ στο λαιμό ανοίγει σαν κορδόνια. Αυτό είναι ένας μυς που είναι το μειώδες πλάτισμα, το οποίο σιγά σιγά ανοίγει και δημιουργεί αυτές τις δύο γραμμές. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να μπούμε πιο βαθιά
Και εκτός από το δέρμα, αυτή είναι η δεύτερη κατηγοριοποίηση, τι πειράζουμε σε ένα facelifting. Είναι το δέρμα που είναι το πιο επιφανειακό, ίσως ένα μικρό V-lift που είπαμε προηγουμένως, σηκώσουμε και τραβήξουμε μόνο το δέρμα, αλλά σε ένα κανονικό facelift θα πρέπει να τραβήξουμε και τους υποκείμενους ιστούς, δηλαδή ιστούς που είναι κάτω από το δέρμα, και αυτό είναι ένας ιστός το οποίο λέγεται SMAS, είναι μια μεμβράνη ουσιαστικά πάνω η οποία βρίσκεται πάνω από τους μυς και την οποία θα πρέπει και αυτή με κάποιο τρόπο να την τραβήξουμε και κατόπιν και το δέρμα. Δηλαδή κάνουμε μια επέμβαση σε δύο επίπεδα. Τραβάμε πρώτα το επίπεδο του SMAS και μετά του facelift. Αυτά είναι τα βαθύτερα lifting, τα οποία βέβαια κρατάνε και αρκετά, πολύ περισσότερα χρόνια σε διάρκεια. Και από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Τριανταφύλλου, αυτά τα βαθύτερα lifting πρέπει να γίνονται συνήθως γίνονται σε μεγαλύτερες ηλικίες, έτσι δεν είναι? Ναι, από τα 50-55 και πάνω, 50-55 μπορεί κανείς, βέβαια εξαρτάται από το πρόβλημα που έχει, εξαρτάται από το πόσο προσέχει ήδη τον εαυτό του, αν περιποιείται το δέρμα του, χίλια δυο, αν προσέχει τον ήλιο, γιατί και όλα αυτά μετράνε. Ξέρετε, τα χειρότερα, ό,τι χειρότερο για το δέρμα είναι ο ήλιος και βέβαια και το κάπνισμα. Αυτά τα δύο είναι οι χειρότεροι εχθροί για το δέρμα, για τη γύρανση κλπ. Ο ήλιος και το κάπνισμα. Άρα λοιπόν υπάρχουν πιο βαριά, δυνατά, ας πούμε, πιο δυναμικά, ας πούμε, δεν ξέρω, έτσι το εκφράζω εγώ, lifting, πιο επεμβατικά αυτά. Ναι, πιο επεμβατικά και πιο αποτελεσματικά. Και πιο αποτελεσματικά, που γίνονται ίσως σε μεγαλύτερες ηλικίες. Ναι. Συνήθως, έτσι είναι πιο βαθιά, όπως είναι το deep plane lift, που και αυτό που γίνεται λόγος αρκετά τελευταία, που είναι μια πιο βαριά, ας πούμε, επέμβαση. Έτσι δεν είναι, κύριε Τριανταφύλλου? Αυτή η επέμβαση, για να καταλάβετε από αυτό που σας είπα προηγουμένως, το deep plane τι σημαίνει? Ότι σε αυτό το SMAS που σας ανέφερα προηγουμένως, την μεμβράνη, η οποία βρίσκεται κάτω από το δέρμα και πάνω από τους μυς, κανείς θα πρέπει να πάει κάτω από αυτό, δηλαδή να το αποκολλήσει και να τραβήξει, και αυτό το αποτέλεσμα δηλαδή θα είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Πολύ ωραία. Άρα θα πρέπει κανείς να ξέρει όταν θέλει να κάνει ένα facelift. Εξαρτάται, η πρώτη κατηγοριοποίηση είναι ο γιατρός θα πρέπει να κάνει την κατάλληλη αισθητική διάγνωση και να πει ότι εσείς μπορείτε να κάνετε αυτό ή μπορείτε να κάνετε το άλλο. Άρα λοιπόν πρώτα ερχόμαστε σε επικοινωνία με τον γιατρό μας, συζητάμε μαζί του, με τον πλαστικό χειρουργό μας και του λέμε τι θέλουμε εμείς, τι φανταζόμαστε τέλος πάντων με όλα αυτά τα οποία βλέπουμε, και παράλληλα φυσικά ακούμε και τη δικιά του γνώμη, η οποία θα μας κατευθύνει, έτσι. Βεβαίως. Παίζει μεγάλο ρόλο αυτό. Ναι, νομίζω παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί πολλές φορές έρχονται, για παράδειγμα, κάποιες κυρίες και κύριοι και έχουν ακούσει να κάνουν ένα μικρό, ένα mini lift, αλλά δεν έχει λογική, γιατί αν έχεις ένα λαιμό, όπως είπαμε, χαλαρό, γεμάτο, δεν θα σε βοηθήσει ένα mini lift. Είναι καλύτερα να μην το κάνεις. Έχω ακούσει ότι κατευθύνεται προς τη σωστή κατεύθυνση ουσιαστικά τους ασθενείς, τις άντρες ή τις γυναίκες, οι οποίοι ζητάνε κάποια πράγματα τα οποία ίσως δεν ενδείκνυνται στη συγκεκριμένη περίπτωση για αυτές ή για αυτούς. Πάντα μιλάει μόνο το αυτό που πρέπει να κάνεις. Όταν υπάρχει ένας λαιμός για τη συγκεκριμένη επέμβαση βαρύς, όταν υπάρχει χαλάρωση στο περίγραμμα, όταν έχεις λίγο μεγαλύτερη ηλικία, δεν μπορείς να κάνεις ένα απλό mini lift με τοπική αναισθησία πάντα στην κλινική. Πάντα στην κλινική, Όταν στην κλινική με τοπική αναισθησία κάτι μικρότερο. Αν θέλεις, αν υπάρχει αυτή η βαριά χαλάρωση, θα πρέπει σίγουρα να κάνεις κάτι παραπάνω. Ναι. Γιατροί, άρα λοιπόν το πρώτο βήμα, αν έχουμε αποφασίσει να κάνουμε κάποια επέμβαση στο πρόσωπό μας, είναι να επισκεφτούμε τον γιατρό μας και με αυτόν ουσιαστικά να συζητήσουμε αυτό το οποίο εμείς θέλουμε, και από την άλλη μεριά τι μας συμβουλεύει ο ίδιος ο γιατρός να κάνουμε ουσιαστικά σε κάθε περίπτωση. Ναι, ο γιατρός είναι αυτός που θα εκτιμήσει πολλούς παράγοντες. Για παράδειγμα, για το lifting υπάρχει και το κάπνισμα. Το κάπνισμα επιβαρύνει λίγο την επέμβαση αυτή. Και πού την επιβαρύνει? Την επιβαρύνει στην επούλωση. Ή κάποιος που καπνίζει μπορεί να έχει μεγαλύτερα ποσοστά για να έχει κάποιες διαταραχές επούλωσης, θα το λέγαμε, αν είναι καπνιστής. Πολύ περισσότερες από τριπλάσιο ή τετραπλάσιο ποσοστό. Γι' αυτό και κανείς θα πρέπει όλα αυτά να τα λαμβάνει υπόψη. Αν δηλαδή είναι κάποιος βαρύς καπνιστής και θέλει να κάνει ένα facelifting, ίσως θα πρέπει να κάνει κάτι τελικά λιγότερο. Όλα μαζί λοιπόν θα πρέπει ο γιατρός που ασχολείται και με την επέμβαση αυτή
να τα βάλει μαζί και από κοινού τέλος πάντων με την, και με βάση και την εμπειρία του φυσικά, και που με είναι τον πάρα ασθενή, πολύ σημαντικό για μένα και αυτό. να λάβουν την απόφαση. Να ξέρει ακριβώς πόσο καιρό θα χρειαστεί να είναι εκτός. Θα πρέπει να πει αν θέλει να κάνει εκτός από το facelift. Μερικές φορές, συχνά μάλλον, συνδυάζονται και τα μάτια, η βλεφαροπλαστική. Αυτό είναι σύνηθες, Είναι Γιατί σύνηθες. να ρωτήσω κάτι άλλο πριν πάμε Ναι. στη βλέφαρο, γιατί θέλω... δεν προλαβαίνω. Θέλω να σας ρωτήσω πολλά. Θέλω να ρωτήσω καταρχήν, μπορώ εγώ, αν έχω κάνει πιο μπροστά ένα mini facelift, μετά να μπω στη διαδικασία του deep-plane, ανάλογα βέβαια με τα προβλήματα τα οποία έχω στο πρόσωπό μου. Ναι, αν υπάρχει χαλάρωση, μπορεί ένδειξη. κανείς να ξανακάνει facelift. Συνήθως, γιατί υπάρχει και στατιστική, αν και οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν ένα facelift στη ζωή τους. Στη ζωή τους, ναι. Ναι, υπάρχει ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό που κάνει 2 και ένα πάρα πολύ λιγότερο που φτάνει και τα 3 Τώρα, facelift. θέλω να ρωτήσω και κάτι άλλο σε σχέση με το οβάλι του προσώπου. Γιατί τελευταία μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το οβάλι του προσώπου, μας ενδιαφέρει το προγούλι, όλα αυτά. Τι γίνεται, αυτό μπορεί να γίνει ξεχωριστά ή μπορεί να γίνει με κάποιες τεχνικές ή μπορεί να γίνει μόνο με το facelift το καλύτερο αποτέλεσμα γι' αυτό. Μιλάμε για το λαιμό και για το οβάλι. Ναι, για το οβάλι. Κοιτάξτε, αν υπάρχει χαλάρωση, κατά τη γνώμη μου δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ωραία. Όταν υπάρχει χαλάρωση, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Τώρα, ο λαιμός, μερικές φορές... Ο λαιμός. Αυτό είναι ένα θέμα επίσης που απασχολεί, ναι. Όταν δεν υπάρχει χαλάρωση και υπάρχει μόνο λίπος στην περιοχή, θα μπορούσε να βελτιωθεί πάρα πολύ καλά με μια ίσως λιπαναρρόφηση. Σε αυτή την περίπτωση, αλλά θα πρέπει πάλι το δέρμα να μην είναι χαλαρό. Να μην είναι χαλαρό, να είναι δηλαδή Ναι, ζωντανό το γιατί αν υπάρχει χαλαρό δέρμα και κάνουμε και λιπαναρρόφηση, μπορεί να έχουμε χειρότερο αποτέλεσμα. Μπορεί όμως να είναι. Να χαλαρώσει ακόμα περισσότερο το δέρμα. Σίγουρα. Να αδειάσει. Ναι, γιατρέ. Μπορεί βέβαια να είναι ένα νέο άτομο το οποίο να έχει αυτό το λίπος στο λαιμό του και να είναι χαλαρό το δέρμα του, έτσι, αν είναι νέο άτομο. Και νέο άτομο να είναι. Άρα λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση. Κοιτάξτε, άμα είναι μικρή χαλάρωση, μπορεί και είναι και νέο, τα νεαρότερα άτομα έχουν. Το δέρμα έχει καλύτερη ικανότητα λίγο να κάνει μια μικρή ρίκνωση μετά από τέτοιες επεμβάσεις. Σίγουρα. Όσο περνάει ο καιρός και όσο μεγαλώνουμε, δυστυχώς αυτή η ικανότητα του δέρματος να ρικνώνεται μετά από λίγο μικρές επεμβάσεις, τη χάνουμε. Γιατρέ, το ίδιο συμβαίνει και με το προγούλι. Δηλαδή, το προγούλι μπορούμε ξεχωριστά, ας πούμε, το διπλοσάγωνο. Πολλές γυναίκες και άνδρες έχουν μεγάλο πρόβλημα σε αυτό. Και εξαρτάται βέβαια και από το αν είναι μεγάλο ή μικρό. Έτσι. Μεγάλη ποσότητα λίπους στη συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι κάτι το οποίο γίνεται ξεχωριστά ή συνδυαστικά με το facelift? Όχι, μπορεί να γίνει ξεχωριστά. Είναι κάτι λίγο τοπικά, μπορεί να γίνει μια μικρή λιπαναρρόφηση. Εδώ ίσως καμιά φορά είναι κάτι πολύ μικρό, βοηθούν και κάποιες μικροενεσούλες λιποδιαλυτικές, σε πολύ μικρό βέβαια ποσοστό, αν μιλάμε για κάτι λίγο. Ναι. Αλλά πάντα λέμε ότι όταν υπάρχει χαλάρωση, δυστυχώς τουλάχιστον από την εμπειρία μου, θα πρέπει κανείς να κάνει και κάτι με το δέρμα. Τώρα, γιατρέ, επειδή το πρώτο μέρος τελείωσε σχεδόν, δηλαδή έχουμε ακόμα 1 λεπτό και πρέπει να κλείσουμε, είπατε λίγο ότι μπορεί μια τέτοια επέμβαση facelift να συνδυαστεί και με τη βλεφαροπλαστική. Ναι. Πόσο εύκολο είναι αυτό και πόσο συχνά μπορούμε Δεν ξέρω αν θα το προλάβουμε στο πρώτο μέρος. Να το πούμε και στο δεύτερο λίγο. Ναι, ας το αρχίσουμε λίγο. Να πω μόνο τελειώντας το πρώτο μέρος ότι το πρόσωπο το χωρίζουμε σε 3 μέρη. Στο μέτωπο, στα μάτια και το κάτω πρόσωπο, το οποίο είναι από τα μάτια μέχρι και το λαιμό. Άρα θα πρέπει κανείς σε ένα facelift μπορεί να τα αντιμετωπίσει και τα 3 μαζί. Αλλά συνήθως, τουλάχιστον στα δικά μας δεδομένα τα ελληνικά, κανείς σε 1 χρόνο διορθώνει τα μάτια, δηλαδή τη βλεφαροπλαστική. Η βλεφαροπλαστική από μόνη της ίσως είναι η πιο συχνή επέμβαση που έχουμε παγκοσμίως στην πλαστική χειρουργική, γιατί όλοι μας μετά από μια ηλικία 40-50 θέλουμε ένα καθαρό βλέμμα, έτσι, έχουμε ακριβώς ανοιχτό ένα βλέφαρο. ωραίο βλέμμα. Γιατί πέφτει σίγουρα το μάτι. Ναι. Θα σας εξηγήσω στο δεύτερο μέρος τι γίνεται με τα μάτια. Να τα πούμε όλα αυτά. Έτσι. Γιατί όλοι μετά τα 40-50 έχουμε σακούλες
το δέρμα περισσεύει και πραγματικά, όπως λέτε, θέλει ένα νεανικό, ένα ωραίο βλέμμα. Ναι, και τα μάτια βλέμμα. είναι, ας πούμε, πάρα πολύ σημαντικό σημείο του προσώπου, έτσι. Λοιπόν, κύριε Τριανταφύλλου, θα σας ξεκουράσω λίγο. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικά μηνύματα και θα επανέλθουμε για να συζητήσουμε και για τη βλεφαροπλαστική, την οποία δεν είπαμε πολλά στοιχεία και θέλω να μου πείτε κάποια ακόμα, αλλά να μιλήσουμε στο δεύτερο μέρος και για την αυξητική του στήθους και για τις γυναίκες που μετά από τις εγκυμοσύνες, ας πούμε, τι πρέπει να κάνουν και πώς πρέπει να βελτιώσουν την εικόνα τους, makeover όπως λέγεται, και καθώς επίσης, αν προλάβουμε, να πούμε λίγο και για την κοιλιοπλαστική λιποαναρρόφηση. Σε πολύ λίγο.